Αυτό τον Οκτώβρη, το Film Express μοιράζεται την αγάπη του για τον κινηματογράφο μαζί σας. Γέλιο, δάκρυ, και δισταγμό. Στιγμές που θα σας κάνουν να αναπηδήσετε και να πέσετε στα χέρια του αγαπημένου σας. Και για να μην χάσετε τίποτα από όλα αυτά, μπορείτε να κάνετε fast forward, rewind και να δείτε ξανά όποια σκηνή θέλετε. Αυτό τον Οκτώβρη στο Film Express.